Λοιπόν, κι όμως μόλις έβλεπες τα χεράκια της, τότε έλεγες δόξα τω Θεώ, αυτός ο άνθρωπος αγωνίζεται. Έτσι λοιπόν, δόξα τω Θεώ, εμείς έτσι μάθαμε να αγωνιζόμαστε και έτσι θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε. Όταν χρειάζεται θα σιωπούμε και όταν χρειάζεται θα βάζουμε τις φωνές, και μάλιστα δυνατές φωνές και δυναμικές φωνές. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Ας κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και ας συνεχίσουμε. Το χερουβικό που ψάλουν τα παιδιά είναι πολύ ωραίο και πολύ αργό. Βλέπω τους ψάλτες πολλές φορές να μην συγχρονίζονται με τον ιερέα, δηλαδή ο ιερέας να θυμιατίσει, γιατί πρέπει να θυμιατίσει και το θυμιάτισμα είναι συγκεκριμένο, δεν είναι να πεις ότι θα θυμιατίσω μόνο αυτό ή μόνο εκείνο. Το θυμιάτισμα είναι μέχρι να τελειώσει ο Πεντηκοστός Ψαλμός, μέχρι το Αγάθινον Κύριε. Άρα λοιπόν η διάρκεια που ο ιερέας θα θυμιατίσει είναι συγκεκριμένη. Το χερουβικό πρέπει να προσαρμοστεί στο χρόνο του ιερέως, όχι ο ιερέας να προσαρμοστεί στο ψάλτη. Τέλος πάντων, οπότε άλλες φορές δεν προφταίνεις να θυμιατίσεις, άλλες φορές βιάζονται, άλλες φορές είναι μικρό το τριάδι. Τέλος πάντων, πολλά προβλήματα. Πάντως το μέτρο είναι ακριβώς ότι ο ιερέας πρέπει να πει τον Πεντηκοστό Ψαλμό έως το Αγάθινον και να
έως το αγάθινο και να θυμιατίσει όλα τα εικονίσματα, και τα εικονίσματα τα θυμιατίζουμε από 3 φορές, τους κληρικούς, τους ιερείς από 3, τους διακόνους και τους μοναχούς 2 και τον λαό από 1 φορά. Λοιπόν, άρα λοιπόν είναι συγκεκριμένες οι κινήσεις και η δουλειά που έχει να κάνει ο ιερέας. Ο ψάλτης πρέπει να προσαρμοστεί σε αυτά που θα κάνει ο ιερέας για να πάνε τα πράγματα καλά. Τέλος πάντων, αυτό σαν σχόλιο προς το ψαλτικό των παιδιών. Σήμερα λοιπόν, αδελφοί, γιορτάζουμε τον Άγιο Φωκά, ο οποίος είναι επίσκοπος Συνόπης και είναι ο Άγιος που ήταν πολιούχος των ναυτικών πριν ακριβώς από τον Άγιο Νικόλαο. Δεν θα πούμε περισσότερα για την εορτή, γιατί εμείς δεν έχουμε ραδιόφωνο να ακούσουμε τα προγράμματα της εδώ του σταθμού μας, αλλά άκουσα ότι άλλοι αδελφοί που κάνουν εκπομπές σχολιάζουν έτσι τα συναξάρια των ημερών. Συνεπώς δεν θα καθυστερήσω πολύ σε αυτό, έχω κάτι άλλο να πω. Επίσης είναι η μνήμη του Αγίου Προφήτου Ιεζεκίλ. Από αυτόν τον προφήτη, από αυτήν τη μνήμη, μόνο θα πω ένα πράγμα, γιατί πολλές φορές μας ρωτάνε οι άνθρωποι τι είναι αυτά τα ζώα που υπάρχουν και πάνω στο Άγιο Ευαγγέλιο και σε εικόνες του Χριστού γύρω-γύρω, σε διάφορα σημεία που είναι 3 ζώα και ένας άνθρωπος, βους, άγγελος, λέων και αετός. Από πού προέρχονται αυτά δηλαδή? Ακριβώς αυτά είναι η όραση που είδε ο προφήτης Ιεζεκίλ, δηλαδή είναι 4 ουράνια όντα θα λέγαμε, και προέρχονται ακριβώς από ένα όραμα που είδε ο Άγιος αυτός προφήτης όταν ήταν στη Βαβυλώνα, εξόριστος μαζί με τους άλλους Εβραίους. Θα διαβάσουμε μόνο αυτό από την αρχή εδώ του συναξαριστού. Ο Άγιος προφήτης Ιεζεκίλ, του οποίου το όνομα σημαίνει Θεός ισχυρός ή ο Θεός θα σε κάνει ισχυρό, ήταν γιος του ιερέα Βουζή και ιερέας ο ίδιος, προσιλωμένος στα θέσμια του νόμου και στο ναό του Θεού. Όλες οι λέξεις που, θα το ξέρετε βέβαια αυτό, που έχουν την κατάληξη «ηλ» αναφέρονται στο θείο, όπως βέβαια το αντιλαμβάνονταν αυτοί οι Εβραίοι. Λοιπόν, ήταν 25 ετών όταν ο Ναβουχοδονόσορ κατέλαβε για πρώτη φορά την Ιερουσαλήμ το 597 π.Χ. και οδηγήθηκε και αυτός εχμάλωτος στη Βαβυλώνα μαζί με τον βασιλιά του Ισραήλ τον Ιωακήμ και όλο το παλάτι, 10.000 ψυχές και μαζί με τους ανθρώπους όλα τα πολύτιμα αντικείμενα του ναού. Εγκαταστάθηκαν κοντά στον ποταμό Χοβάρ, στην πόλη Τελαμπίμπ, και εκεί υπήρξε μια μεγάλη πλωτή διόρυγα, γράφει εδώ ο πατήρ Μακάριος. Παντρεύτηκε εκεί και το σπίτι του έγινε πόλος έλξης για τους εξόριστους Εβραίους που ερχόταν για να ακούσουν το λόγο του Θεού. Δηλαδή αυτό που λέμε εμείς σήμερα προφήτης, αυτός που θα μας πει τα μέλλοντα, δεν είναι και τόσο σωστό. Προφήτης είναι αυτός που μιλάει ενώπιον των άλλων, μπροστά στους άλλους, όχι αυτός που μιλάει για το μέλλον. Βέβαια σε αυτά που θα πει μπορεί να είναι και για το μέλλον, μπορεί να είναι για το παρελθόν, μπορεί να είναι οτιδήποτε, αλλά προφήτης είναι αυτός που μιλάει ενώπιον των άλλων. Αυτή η έννοια που δίνουμε εμείς σήμερα στις προφητείες είναι λίγο όχι ακριβής. Τον 5ο χρόνο λοιπόν της προφητείας, το 594 συνεπώς, ενώ βρισκόταν στις όχθες του ποταμού Χοβάρ, άνοιξαν οι ουρανοί και είδε ένα μεγαλειώδες όραμα. Είδε τη δόξα του Θεού φερωμένη επί άρματος, ένα άρμα δηλαδή, για φανταστείτε ένα άρμα, και επάνω ήταν η δόξα του Θεού. Δεν ξέρω άμα πήγε κανένας, άμα πήγατε στον Όσιο Δαβίδ στη Θεσσαλονίκη, εκεί ακριβώς στο ιερό, στην αψίδα,
εκεί που τώρα μπαίνει η πλατητέρα. Στους παλαιούς ναούς δεν έμπαινε η πλατητέρα, αλλά έμπαινε ο ένθρονος Χριστός. Λοιπόν, εκεί λοιπόν στον Όσιο Δαβίδ στη Θεσσαλονίκη υπάρχει το όραμα του Ιεζεκίλ και μπορεί κανείς να καταλάβει τι ακριβώς είδε ο Ιεζεκίλ, αυτός ο μεγαλοφωνότατος προφήτης. Είδε λοιπόν ένα άρμα και 4 φτερωτά χερουβίμ στις 4 γωνίες δηλαδή του άρματος, και κάθε χερουβίμ είχε 4 πρόσωπα. Τώρα βέβαια εμείς δεν μπορούμε να το καταλάβουμε αυτό, γιατί έχουμε μάθει ότι ένα πρόσωπο υπάρχει σε κάθε μορφή, σε κάθε όν, όμως δεν είναι το ίδιο με τα ουράνια σώματα. Λοιπόν, αυτά τα χερουβίμ λοιπόν, τα φτερωτά, είχαν 4 πρόσωπα το καθένα. Και ποια ήταν αυτά τα πρόσωπα? Ήταν λιοντάρι, αετός, μόσχος και άνθρωπος. Εδώ υπάρχει μια σημείωση και γράφει ο πατήρ Μακάριος ότι τα 4 αυτά όντα ερμηνεύτηκαν συχνά από τους πατέρες όπως οι 4 Ευαγγελιστές, και τα 4 ζώα έγιναν τα αντίστοιχα εμβλήματά τους. Δηλαδή, ας πούμε, ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος έχει τον άγγελο, ο Άγιος Μάρκος ο Ευαγγελιστής έχει τον Λέοντα, ο Άγιος Λουκάς ο Ευαγγελιστής έχει τον Μόσχον, και ο Άγιος Ματθαίος, ποιο μας περίσσεψε, το Λέοντα, ο αετός είναι του Ιωάννη, μάλλον ο Ματθαίος έχει τον άνθρωπο. Λοιπόν, κατά άλλους τα 4 σύμβολα είναι τα 4 ζώα είναι τα σύμβολα των δυνάμεων της ψυχής. Αυτό μάλλον το θεωρώ πιο σωστό, δηλαδή τα χερουβίμ, ας πούμε, ένα τέτοιο τετράμορφο πρόσωπο είναι πράγματι και ένας άνθρωπος που έχει όλες αυτές τις δυνάμεις μέσα του, και βλέπετε βάζει τους βασιλείς από κάθε βασίλειο. Ο Λέων που είναι ο βασιλεύς των ζώων της ερήμου, ο αετός που είναι ο βασιλεύς των πετεινών του ουρανού, ο μόσχος που είναι ο βασιλεύς των κατοικιδίων ζώων, και ο άνθρωπος που είναι ο βασιλεύς της πάσης της κτήσεως. Και βέβαια κάθε άνθρωπος έχει μέσα του όλη αυτήν την δύναμη και του λιονταριού και του αετού και του μόσχου. Έτσι λοιπόν, από αυτό απαντούμε στους ερωτώντες γιατί υπάρχουν αυτές τις 4 μορφές. Απαντούμε και λέμε ότι αυτές οι 4 μορφές είναι ακριβώς οι μορφές των χερουβίμ που κρατούν την δόξα του Θεού. Αυτό το όραμα του Ιεζεκίλ μας το είχε ερμηνεύσει κάποτε ο γέροντας, και σύμφωνα με τη δική του ερμηνεία είναι ακριβώς η Εκκλησία, η επουράνια Εκκλησία και η επίγεια Εκκλησία. Λοιπόν, έτσι ο γέροντας ερμήνευε το όραμα του Ιεζεκίλ. Τέλος πάντων, δεν θα πούμε περισσότερα. Το συναξάρι εδώ του πατρός Μακαρίου είναι θαυμάσιο, με έτσι προσεγμένο, αν και βέβαια